Περιμένετε και θα δείτε. Μαζί με τους μισούς από εσάς, γιατί δεν θα τα πείσει. Η διαδικασία κίνησης είναι κανονική, όπως ένα αεροπλάνο μας έχουν εξηγήσει, δεν είναι και εύκολη. Αλλά κυρίες και κύριοι, παρακαλώ προσδεθείτε, το προσωπικό σας τραπεζάκι να είναι κλειστό. Ετοιμαζόμαστε για την απογείωση. 70 βαθμοί μέσα στο κόκπιτ. Πρέπει να είναι από το... Όχι ρε, ήχος είναι από το τέτοιο. 700 βαθμούς, 70 βαθμούς είναι το κόκπιτ. Τι λες ρε. Πώς σε ρεύμα ρε. Μπαταρία. Βλέπεις, είναι συνδέσει μπαταρία. Μπαταρία δεν είναι. Κάλτε στα συγκαρδιά τώρα. Κάλτε κι άλλο, δεν θα σου πάρει την κάμερα. Τι να πάρει. Ρε εσύ. Τι είπες τώρα ρε. Μαλάκα. Να σας ακούσουμε! Δεν ακουγόμαστε! Κερκίδα 1, θα πάτε καλά τώρα. Εγκοδευτείτε στην Ελλάδα μας κάνετε! Κάνει ζέστη ακόμα. Είδες πως στείλουμε σουβλάκια στην πατρίδα! Είδες πως στείλουμε σουβλάκια στην πατρίδα! Έλατε του μάτι! Κερκίδα 2 μόλις βγει. Κάντε με το δυνατό να το νιώσει. Καταπραίνω! Έλα και χειρότερα! Χειρότερα τη μαυροσιώθηκαμε! Νομίζετε δηλαδή, τώρα είναι που θα απογειωθούν όλοι μαζί! Να ακούσω τη δύο! Πήγατε σε ένα! Τώρα με πιστεύετε ότι ανάφερα τα φρένα που θα έφτανε. Μαλάκα, πού θα βάλεις αυτό. Δεν είναι 100 φορές. Είναι ένα τέτοιο θέμα, μαλάκα. Δεν ξέρω πώς θα βγάλω στο κόμμα. Πρέπει να γίνεται κι άλλο καπνιστή ακόμα! Φαντάζεσαι, μαλάκα. Να γυρίσουμε σπίτι και να μυρίζουνε μέχρι... Θέλετε τα λίγο πάνω να μας, βάλεις παιδιά, φυσικό όλα! πετρέλαιο. Από τα πάνω μας, ωραία! Πάμε! Oh,
Τιμώρας. Τερκέμ και Πασκάλ Τραγωτό μέχρι στιγμή. NAG, Team Extreme. Από το Βέλγιο. Ο Κίρκιο Μπάρκ. Τα δίτροφα βουλδοκομεία, χειροκροτήστε τους. Σηκώντε τα όρδινα χειροκρότημα στον πόδιο. Αγιώσει. Όλοι μοναδικοί, όλοι υπέροχοι και φυσικά μην ξεχνάμε τον απίστευτο Ρόνι Ντερόκε Πικάσο. Μες στην κορβέτ. Ήταν ένας ρόλι τα μεγάλα αυτιά. Και όλα αυτά με την ευγενική βοήθεια της έκοψης του Εκατόσιμη, των ενοιστικών πτώγιων, των χορηγών επικοινωνίας μας, όλοι μαζί εδώ, για ένα τελευταίο φινάλε, για απόψε, σωστά. Σε λίγο θα έρθουν μπροστά να χαιρετήσουν όσους από εσάς θέλετε να βγάλετε μια φωτογραφία, να πάρετε ένα αυτόγραφο, όπως μην ξεχνάτε στην κεντρική σκηνή. Χαλαρά πήγα. Τα κορίτσια Max Viewers, τα Max Viewers Guests, πλησιάζετε και να σας δώσουν προσκλήσεις για το μεγάλο πάρτι Πάμε. του Athens